Ωραία, αρχίζει ένα δευτερόλεπτο. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα. Βρισκόμαστε στο βιομηχανικό πάρκο Σχιστού για μια πρώτη δοκιμή με το Οικομήλε. Οικολογική καταπολέμηση τροφικών χωρίς χημικά. Να δούμε εδώ τώρα τη συσκευή. Πάτε εδώ δίπλα μου για να τα βάλουμε τέλος μια τσάντα. Μεγάλο. Κρύα, γιατί είχαμε κάνει την επίσκεψη αυτή εκεί πέρα που κάναμε τρίπ που τα είδαμε ότι λείπει το φαγητό που βάλαμε κλειστή πρώτα στην αρχή. Τώρα τα που είναι από το νερό πνιγμένοι, δεν είναι ούτε δηλητηριασμένοι. Ούτε. Πνιγμένοι και είναι και αποστερωμένοι από το υγρό. Πέρα τώρα μάλλον είμαστε σε είδος ίσως οράτους ράτους. Ό,τι φαίνεται χωρίς να είμαι και 100% σίγουρος. Κάθεσαι εσύ στο φως απάνω, κάθεσαι να τους βλέπω λίγο να μην κάνεις. Αυτή αρουραίοι της πόλης, δεν είναι των υπονόμων, δεν είναι αυτή. Δεν είναι ο Νορβέγικος, μάλλον ο ράτους ράτους, μάλλον. Ο ράτους είναι Ο μαύρος που λένε. Και βέβαια οι χρωματισμοί μπορεί να διαφέρουν, Ναι, καλά, όχι. ανάλογα και τους πληθυσμούς, αλλά το λέω πιο πολύ επειδή έχει πιο μακριά μούρι, πιο υψωμένα στάκια, πιο μακριά ουρά. Και γενικώς είναι και κάπως πιο έτσι. Ναι, φαίνεται. Φυτενής, ας πούμε. Μπράβο. Το βλέπω, τα καταλαβαίνω. Εντάξει, το κλείνω. Οκ, ευχαριστώ πολύ.